Παραμένουμε λοιπόν συντονισμένοι εδώ στο αναγκαίο καλό της ημέρας σας για σήμερα στο Δημοτικό Ραδιόφωνο Ιωαννίνων στους 98,7 με τη Μαριλένα Γκόνη. Και πάμε να μάθουμε λίγα περισσότερα για μια παράσταση που αναμένουμε με μεγάλη χαρά στην πόλη των Ιωαννίνων, ο κατά φαντασία ανασθενής του Μολιέρου, ωστόσο σε μια διασκευή και σκηνοθεσία των Μιχάλη Ρέπα και Θανάση Παπαθανασίου. Την Τετάρτη λοιπόν 15 Ιουλίου στις 9.30 ώρα το βράδυ στο θέατρο Εμφρότζου θα έχουμε την ευκαιρία να απολαύσουμε το εν λόγω έργο και φυσικά στον πρωταγωνιστικό ρόλο θα έχουμε έναν αγαπημένο ηθοποιό που τον απολαμβάνουμε κάθε φορά επί σκηνής. Ο Βλαδίμηρος Κυριακίδης λοιπόν ενσαρκώνει τον Αρκάν, τον πρωταγωνιστή της του θεατρικού αυτού έργου και έχω την χαρά και την τιμή να τον έχω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής προκειμένου να μάθουμε περισσότερα για την συγκεκριμένη θεατρική παράσταση. Κύριε Κυριακίδη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση καταρχάς. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή σε αυτήν. Να είστε καλά κι εσείς. Ένα έργο λοιπόν που το έχουμε απολαύσει, η αλήθεια είναι, το έχουμε δει και νομίζω με τα τελευταία χρόνια μετά την τελευταία υγειονομική κρίση έχουμε και μεγαλύτερη ταύτιση από τον περισσότερο κόσμο, τουλάχιστον για το θέμα της υγείας. Νομίζω πως ναι, η διαχρονικότητα των μεγάλων συγγραφέων είναι δεδομένη. Δεν είναι έργο που εκπροσωπεί μόνο την εποχή που γράφτηκε, αλλά μπορούμε να το παντρέψουμε με αυτά που έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια και στη χώρα μας. Ακριβώς. Έχουμε δει πλέον ότι οι παθογένειες έχουν έξαρση, οι κατά φαντασία ανασθενείς έχουν πολλαπλασιαστεί λόγω της τεχνολογίας, γιατί πολύ γνωστό είναι ότι όλοι όταν πάθουμε έστω δεν χτυπήσουμε το δαχτυλάκι μας, μπαίνουμε στο ίντερνετ και γινόμαστε γιατροί για να βρούμε τις λύσεις και ξεχνούμε τους γιατρούς. Κάτι τέτοιο είναι λοιπόν ο Αργάν που υποδίωμαι εγώ και βέβαια επειδή είναι αφελής και ανόητος αφήνει ανθρώπους να τον εξαπατήσουν, όπως είναι ο γιατρός του γιατί έχει δει μια κερδοφόρα επιχείρηση με τον κύριο Αργάν για να βγάζει τα προστοζήν και όχι μόνο, αλλά και να φλερτάρει και με τη γυναίκα του, η οποία και αυτή τον εξαπατά για να μπορέσει να έχει τις απολαβές που θέλει και αυτή, μπιζού και δώρα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι μέσα σε μια σφαλμένη εντύπωση αρρώστιας ο άνθρωπος αυτός από αφελής γίνεται τελείως ανόητος και ανίκανος να διχειριστεί και την ίδια του τη ζωή. Γι' αυτό και επιχειρεί το πιο ανόητο βήμα στη ζωή του να παντρέψει την κόρη του με το γιο του γιατρού, γιατί αφού θα έχει δύο γιατρούς θα του κάνουν και σκόντο στις τιμές. Είναι απολαυστικός ο Μολιέρος. Είναι πραγματικά απολαυστικός και είναι συγκλονιστικό που μιλάμε για ένα έργο τόσων ετών πριν. Παρ' όλα αυτά το βλέπουμε τόσο σύγχρονο και ίσως ακόμα και πολύ πιο μπροστά από την εποχή του. Δηλαδή ίσως να είναι και πιο να είναι μεγαλύτερη ταύτιση τώρα παρά τότε. Δεν ξέρω το τότε πώς μπορεί να ήταν. Πρέπει πάντα να τα βλέπουμε τα πράγματα στο κοινωνικό-οικονομικό πλαίσιο της εποχής που έχουν γραφτεί. Αλλά βλέπουμε ένα υπερσύγχρονο έργο για την εποχή του. Ξέρετε γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί οι συγγραφείς, αυτοί οι μεγάλοι παλαιοί, δημιουργούσαν χαρακτήρες σύμβολα. Γι' αυτό μένουν αναλύωτοι. Βρίσκαν θέματα που είναι σύμβολα. Γι' αυτό και μπορούμε σήμερα να τα ταυτίσουμε με τη σημερινή κοινωνία μας. Έτσι ακριβώς. Και εκεί έγκυται όντως και η διαχρονικότητά του και ο τρόπος σκέψης αυτών των ανθρώπων που γράφανε τότε τα συγκεκριμένα έργα. Δεν το συζητάμε. Αυτό είναι αδιαφεσβήτητο. Έχουν περάσει τόσα χρόνια και ακόμα γυρνάμε ξανά και ξανά σε ένα έργο όπως είναι ο κατά φαντασία ανασθενής του Μολιέρου. Και μην ξεχνάτε, συγγνώμη που σας διακόπτω, πως ο στόχος του συγγραφέως είναι η τέρψη του θεατή, η διασκέδαση, η χαρά, η αγαλίαση, να ξεχάσει τα προβλήματά του. Μην ξεχνάτε ότι είναι ο προάγγελος της φάρσας, της φάρσας που είδαμε στα μεταγενέστερα χρόνια. Σωστά. Ο Μολιέρος κατ' εμέ δεν κοιτά να βγάλει τα σκοτάδια όπως είναι οι σύγχρονες κοινωνικές συνθήκες ή οι σύγχρονες νόρμες των κοινωνιών, να βγάλει τα σκοτάδια των ανθρώπων. Θέλει να βγάλει τη χαζομάρα των ανθρώπων, είναι τόσο αυτό. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος να γίνει ανίκανος επειδή απλά και μόνο είναι αφελής? Έτσι ακριβώς. Και πώς το επιβάλλει κιόλας στον εαυτό του αυτό το πράγμα, λόγω του τρόπου σκέψης που έχει, λόγω αυτής της οπτικής γωνίας που κατέχει τη δεδομένη στιγμή.
Ναι, της εσφαλμένης. Ακριβώς, ακριβώς. Κύριε Κυριακίδη, εντάξει, από τη δική σας την εμπειρία είστε ένας άνθρωπος με πολύχρονη εμπειρία και στο θέατρο, δεν το συζητάμε αυτό. Ωστόσο, φαντάζομαι ότι κάθε ρόλος έχει τις δικές του απαιτήσεις, τις δικές του επαναπροσαρμογές ίσως σε χαρακτήρες και νομίζω η μεγαλύτερη ίσως δυσκολία είναι κάθε φορά κατά πόσο μπορούν να βρεθούν ίσως κάποια κοινά στοιχεία ή κατανόηση αυτού του χαρακτήρα για να υπάρχει κατάλληλη ενσάρκωση και η μετάδοση της πληροφορίας προς το κοινό. Τι απαιτήσεις είχε ο συγκεκριμένος ρόλος ίσως από εσάς και ποια ήταν η μεγαλύτερη ίσως δυσκολία? Κοιτάξτε, σίγουρα δεν μπορώ να πω ότι ταυτίζομαι γιατί δανείστηκα στοιχεία από τον εαυτό μου. Από εκεί και πέρα όμως στην επεξεργασία του ρόλου έχει μια δυσκολία αυτό ο συγκεκριμένος ρόλος, ότι θα προσπαθήσω να αναπτύξω την κωμικότητα μέσα από τη σοβαρότητα. Βέβαια, ο Μολιέρος δημιουργεί τέτοιες τραγελαφικές καταστάσεις που δεν σου επιτρέπει τόσο εύκολα. Θα προσπαθήσω, αλλά σου προτείνει ο ίδιος να ξεφύγεις και να το γυρίσεις πιο πολύ στο χιούμορ. Αλλά δεν πάβει όμως αυτός ο χαρακτήρας να είναι ένας πατέρας που έχει εσφαλμένη αντίληψη για την οικογένειά του, για την κοινωνία, για τα πάντα. Αυτό ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι για μένα. Δεν θα βγω λοιπόν να παίξω απλώς μια κωμωδία. Θα παίξω έναν ανόητο άνθρωπο που μέσα από τις καταστάσεις που αυτός τις καταστεί ανυπόφορες βγαίνει γέλιο. Είναι λίγο πιο σύνθετο αυτό. Όσον αφορά την πολυπλοκότητα λοιπόν, μάλλον του βασικού στοιχείου του χαρακτήρα, πώς έγινε μέσα στην οικογένεια και τις πολυπλοκότητες που έχει λόγω της οπτικής γωνίας που είναι τελείως παράτερη με την προσωπική, φαντάζομαι. Ναι, ακριβώς. Δεν κοιτά τις ανάγκες της κόρης του, κοιτά τις ανάγκες της δικές του. Μόνο που το λέω γελάω, αλλά καταλαβαίνετε ποια είναι η δυσκολία. Θα προσπαθήσω εγώ να τον παίξω πολύ σοβαρά, γιατί ζει στο δικό του κόσμο αυτός ο συγκεκριμένος γεροντάκος που νομίζει ότι είναι ασθενής ενώ δεν είναι. Είναι δύσκολο έτσι όπως το λέτε, η αλήθεια είναι ότι πρέπει να δείτε με μια σοβαρότητα κάτι το οποίο τελικά θα είναι κάτι ανόητο, κάτι αστείο προς τα έξω, οπότε ναι. Ξέρετε, παλαιότερα είναι το πω με ένα παράδειγμα, όταν συμβαίνει κάτι τραγικό, δηλαδή ένας άνθρωπος πατάει μια μπανανόφλουδα και πέφτει, εμείς γελάμε. Ναι. Ο άλλος όμως υποφέρει. Αυτό θα προσπαθήσω να κάνω. Πολύ δηλαδή, ταιριαστό. Είναι τραγική η σαχλαμάρα του Αργάν, αλλά φέρνει γέλια. Είναι τραγική η ύπαρξη, αλλά φέρνει γέλια. Γιατί δεν είναι μόνο αυτός, είναι βέβαια και οι υπόλοιποι ρόλοι μέσα στο έργο που πραγματικά αναπτύσσονται πάρα πολύ ωραία μέσα από την πένα του Ρέπα και του Αθανασίου. Αναπτύσσονται, δηλαδή πραγματικά είμαι ενθουσιασμένος, γιατί υπάρχει τόσο χιούμορ μέσα στο, δίνουν γραπτός για να βγει προς τα έξω, που αρκεί μόνο να το διαβάσεις, πόσο μάλλον δεν να το παίξεις. Δεν σε αφήνουν ήρεμο δηλαδή να πάρεις και δυο ανάσεις. Είναι κατάκα γέλιο, τάκα γέλιο. Και είναι τόσο αστείες οι καταστάσεις της οικογένειας αυτής. Δεν σταματάει και πραγματικά σκέφτομαι τώρα έναν τους χαρακτήρες. Είναι η γυναίκα του που είναι και μητριά της κόρης του. Είναι η κόρη του. Είναι ο νεαρός που είναι ερωτευμένος μαζί της. Έρχεται ο γιατρός που φέρνει τον γιο του για γαμπρό. Είναι η οικονόμος του σπιτιού που είναι η λαϊκή Σοφία, που αυτή βλέπει όλες τις αλήθειες και συνέχεια σχολιάζει σκάβοντας λάκκος στους υπολείπους βέβαια, και αυτή είναι που στο τέλος του ανοίγει τα μάτια για να καταλάβει τι γίνεται. Όπως είπατε και εσείς στην αρχή, άλλωστε το έργο του Μολιέρου διέπεται από αυτές τις βασικές αρχές, από αυτούς τους χαρακτήρες που στηρίζεται και ανέκαθεν το κομμάτι του θεάτρου, του κινηματογράφου, είναι σε πολλά στοιχεία της τέχνης. Τώρα όσον αφορά, κύριε Κυριακίδη, το συγκεκριμένο έργο, γιατί μιλάμε για ένα έργο, όπως είπαμε, πολλών ετών, ωστόσο παραμένει σύγχρονο και διαχρονικό. Στην σημερινή εποχή, στην εποχή που ζούμε, βλέπετε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μία ταύτιση με τον πρωταγωνιστή αυτό? Κατά πόσο ανησυχητικά δηλαδή είναι τα πράγματα στη σημερινή εποχή, αν υπάρχει αυτή η ταύτιση τελικά? Υπάρχει σήμερα, δυστυχώς υπάρχει, και αν το θέσω μόνο κοινωνικά δεν είναι καθόλου αστείο. Μίλησα πριν για την τεχνολογία και το πώς μπαίνουμε και γινόμαστε γιατροί, αλλά έχουμε γεμίσει τα ιατρεία των ψυχιάτρων, γιατί είμαστε πλέον ανίκανοι να σταθούμε μόνοι μας στη ζωή.
να κάνουμε τις σωστές επιλογές για μας και για τους ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα μας. Χρειαζόμαστε οπωσδήποτε έναν άνθρωπο. Αυτά είναι κοινωνικά φαινόμενα και είναι οι συνέπειες ενός συγκεκριμένου συστήματος που μας κατέστησε ανίκανους να διαβάζουμε την ψυχή μας, αλλά ικανούς να διαβάζουμε μόνο την τσέπη μας. Και μόνο όταν υποφέρει η τσέπη μας, τότε γινόμαστε χάλια. Δεν μπορούμε. Ξέρετε, η ζωή είναι απλή. Με απλά καθημερινά πράγματα και με λίγα πράγματα μπορούμε να είμαστε ευτυχείς. Δυστυχώς, αυτές οι χρηματιστηριακές οικονομικές πολιτικές μας έχουν διδάξει κάτι άλλο. Τα θέλουμε όλα γρήγορα τώρα, θέλουμε δόξα, λεφτά, επιτυχία, θέλουμε πολλά, θέλουμε 4 αυτοκίνητα, 3 τηλεοράσεις, θέλουμε ρετυρέ, θέλουμε το ένα, θέλουμε το άλλο και ξενικά μένει η ψυχή μας κενή. Αυτές είναι οι σύγχρονες παθογένειες που δεν είναι τόσο σύγχρονες. Το σύγχρονο σήμερα είναι ότι χρειαζόμαστε ψυχιάτρους για να μας δώσουν 2 συμβουλές πώς να αγαπήσουμε τον άνθρωπό μας. Και πώς να αγαπήσουμε εμάς. Και τον ίδιο τον εαυτό μας, βέβαια, κατ' επέκταση. Ναι, σωστά. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Δυστυχώς είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε, όπως το ονομάζουμε κιόλας σημεία των καιρών, το συγκεκριμένο, αλλά είναι πολύ συχνό φαινόμενο και θα σταθώ κιόλας και στο κομμάτι που είπατε ότι ψαχνόμαστε μέσω του διαδικτύου πλέον για να έχουμε την οποιαδήποτε ικανοποίηση στο τι ακριβώς έχουμε σε ένα τυπικό σύμπτωμα, σε κάτι το οποίο μπορεί να αισθανόμαστε εκείνη τη στιγμή, ακόμα και άνθρωποι που μπορεί να γνωρίζουν ότι αυτό είναι λάθος, παρόλα αυτά θα το κάνουν, φτάνοντας στο σημείο να αγχωθούν ακόμα περισσότερο, γιατί ο πόνος του κεφάλι μπορεί να προκύψει να είναι μέχρι και καρκίνος εγκεφάλου. Έτσι είναι. Και είπα τη μαγική λέξη, να αγχωθούν περισσότερο. Ναι. Επίσης, θα ήθελα να αναλογιστούμε ότι ένα παιδί που έχει μεγαλώσει τα τελευταία που είναι σήμερα, ας πούμε, 20 χρόνων, τελευταία 20 χρόνια έχει μεγαλώσει με ένα κινητό στο χέρι. Άρα, εμάς τους παλαιότερους, εύλογα μπορεί να μας ρωτήσει αυτό το παιδί, όταν δεν είχατε κινητό, πώς περνάγατε τη ζωή σας, τι κάνατε. Είναι κάτι που δεν το γνωρίζουν. Τι θα πει βγαίνω, παίζω, χρώμα, χώμα, μυρωδιά-γης, τραύμα από την μπάλα που θα χτυπήσω. Δηλαδή, από το ποδήλατο. Από το ποδήλατο. Ή ότι η οικογένεια μαζευόταν και συζητούσε μεταξύ της. Τα μέλη δείχνουν στον άλλον τι νιώθουν. Δείτε τώρα αυτή την εικόνα αντίστροφα πριν από 20 χρόνια που ξεκίνησε η λέλαπα των κινητών, που σε ένα τραπέζι κάθονται όλοι με 6 κινητά. Και αν θα καθίσουν και όλοι μαζί. Και αν θα καθίσουν και όλοι μαζί. Αλλά και όταν κάθονται, είναι σαν να μην κάθονται μαζί. Ακριβώς. Και είναι στον προσωπικό τους κόσμο ο καθένας. Πλασματικό κόσμο. Αυτό μας έχει οδηγήσει λοιπόν σήμερα σε αυτές τις παθογένειες. Τώρα έρχεται βέβαια η μεριά της κωμωδίας που μπορεί να τα δει ευτυχώς όλα αυτά και κωμικά και να τα σχολιάσει και να τα καυτηριάσει. Γι' αυτό λέω ότι δεν θα πάμε από τα σκοτάδια των ηρώων σε αυτό το Μολιέρο. Θα πάμε από τη χαρά και τη τέρψη. Έτσι ακριβώς. Και νομίζω πάντα υπάρχει αυτή η μαγεία πραγματικά στο έργο γενικά της κωμωδίας, να μπορούμε να βλέπουμε από αυτό το πρίσμα του χιούμορ και τις σοβαρές καταστάσεις. Είναι αυτό που λέω ίσως λίγο ο ανώδυνος εισαγωγικά τρόπος να δούμε πράγματα που μας πονάνε. Ναι, έτσι ακριβώς, όπως το περιγράψατε. Οπότε 15 Ιουλίου θα έχουμε την ευκαιρία να σας απολαύσουμε και επί σκηνής και εσάς και φυσικά και τον υπόλοιπο θίασο. Αν θέλετε να αναφερθούμε και στους υπόλοιπους συνεργάτες φυσικά επί σκηνής. Βεβαίως, είναι η Χοροζίδου, η Βογιατζάκη, ο Γιάννης ο Απέργης, ο Σταθακόπουλος, ο Μπίρκος, η Νάκα και εγώ. 7 φύση θέση κομική, που πραγματικά θα γίνει μια μεγάλη γιορτή γέλιου. Και την αναμένουμε με πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Κύριε Κυριακίδη, πραγματικά σας ευχαριστώ θερμότατα για την αποδοχή στην πρόσκληση για ακόμη μια φορά. Εγώ ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε κάθε φορά που μιλάμε. Να είστε καλά, μεγάλη μου χαρά και τιμή και εμένα συνομιλία μαζί σας. Σας εύχομαι μια πραγματικά πολύ καλή επιτυχία, γιατί γνωρίζω ότι είναι στη διαδικασία περιοδίας ούτως ή άλλως η παράσταση και σας αναμένουμε φυσικά και στην πόλη των Ιωνίνων στις 15 του μήνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εγώ.